Σας καλωσορίζω. Είναι εδώ ο πρόεδρος Μαθηματικής Εταιρείας, ο αντιπρόεδρος ο κ. Στάκης Ντρούτσας, ο αποστόλης του Κουρνέτας, μέλος του Συμβουλίου Ατομαστών της Αθήνας. Είναι μια συνάντηση που θέλουμε πολύ να την κάνουμε. Ήταν και η ιδέα του Γιώργου του Καραβασίου που μας φιλοξενεί κιόλας. Ίσα από εκεί, έτσι. Το είχαμε συζητήσει. Βέβαια, η εταιρεία θέλει να έχει την βέλτιστη δυνατή σχέση με τους συμβούλους εκπαίδευσης. Έχουν αλλάξει και οι ρόλοι και τα καθήκοντα που είναι πολύ σημαντικό. Και θέλουμε να είμαστε πάρα πολύ κοντά, να συζητάμε, να συντονίζουμε δράσεις. Και αυτή είναι μια πρώτη ευκαιρία να συζητήσουμε. Πιο πολύ εμείς θέλουμε να ακούσουμε σήμερα. Ελπίζουμε να κάνουμε και μια συνάντηση στην Αθήνα κάποια στιγμή, πιο οργανωμένη. Αλλά επειδή το κουβεντιάσαμε και με τον Γιώργο και με το Συμβούλιο, δεν υπήρχαν πρακτικά οι ευκολίες να κάνουμε κάτι πιο οργανωμένο στο συνέδριο των ΣΕΡΟΝ. Έχουμε στο μυαλό μας κάτι με τον Πρόεδρο να το κάνουμε στην Αθήνα ή να το κάνουμε και λίγο πιο περιφερειακά. Που είχαμε στην Αθήνα ένα, στην Βόρεια Ελλάδα κάποιο άλλο κτλ. Το σημαντικό είναι να σας ακούσουμε, έχει να πει κάποια πράγματα ο Πρόεδρος, αλλά πάντοτε οι σύμβουλοι εκπαίδευσης, όπως έχουμε το ονομαστεί τώρα πια, έχουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο που έχουν σχέση και με τα μαθηματικά και με την παιδεία, αλλά και με τις δράσεις της μαθηματικής εταιρείας. Αυτό μας αφορά εμάς, έτσι ως μαθηματική εταιρεία. Και νομίζω, βλέπω αξιολογούντα τους φίλους εκλεκτούς πάρα πολλά χρόνια. Τώρα κάποιους δεν τους θα τους μάθουμε τώρα. Θα ήθελα για διευκόλυνσή μας το χαρτί που ζήταγα του άστρου να γράψουμε τα ονόματά μας. Εξάλλου, εγώ θα ήθελα όλοι σας να μιλήσετε, να μας συστηθείτε για να γνωριστούμε, αλλά να το έχουμε καταγεγραμμένο για να έχουμε μια φόρμα επικοινωνίας. Όλους τους ξέρουμε, κάποιους δεν τους ξέρουμε, να τους γνωρίσουμε. Αυτό θέλουμε και σήμερα. Είναι μια συνάντηση γνωριμίας. Ο Γιώργος έχει κάποιες ιδέες πιο προχωρημένες να κάνουμε κάτι πιο οργανωμένο. Το εξής, πρακτικά αυτό δεν βγαίνει με τα δεδομένα τα σημερινά. Ακούμε και έχουμε στο μυαλό μας να κάνουμε διάφορα πράγματα. Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω ειλικρινά τα συγχαρητήριά μου για το διορισμό σας σε αυτή τη θέση του Συμβούλου, γιατί θεωρούμε ότι είναι αυτό ένα δείγμα για την ικανότητα του καθενός, για την αξία του που έχει. Ουσιαστικά γίνονται αυστηρές κρίσεις και πραγματικά όταν κάποιος πετύχει αυτή το διορισμό, θεωρώ ότι ξεχωρίζει από αρκετούς άλλους. Οπότε, ειλικρινά, τα θερμά μας συγχαρητήρια. Τώρα, όσον αφορά το θέμα του θεσμού, τέλος πάντων, του Συμβούλου, εμείς θεωρούμε ότι οι σύμβουλοι πρέπει να συνεργάζονται με τη μαθηματική εταιρεία σε όποια θέματα μπορεί να υπάρχει συνεργασία, γιατί μπορεί να υπάρχει και βοήθεια της εταιρείας στους διάφορους τομείς που μπορεί κάποιος σύμβουλος να βοηθήσει. Δηλαδή και στην επικοινωνία με τους καθηγητές, γιατί έχουμε ένα πρόβλημα με τους καθηγητές, δεν ενημερώνουν τα παιδιά συνήθως για τους διαγωνισμούς μας. Υπάρχει μια δυσαρμονία πολλές φορές, όχι πάντα, σε κάποιες περιπτώσεις. Και οπότε θεωρούμε τους συμβούλους έτσι, συμβούλους και συνεργάτες της μαθηματικής εταιρείας. Επίσης, θεωρούμε και για τα σχολεία ότι ο ρόλος του Συμβούλου είναι, θα έλεγα, πολύτιμος. Δηλαδή, μπορεί να βοηθήσει τους καθηγητές σε πάρα πολλούς τομείς. Και να βελτιωθούν οι καθηγητές και να είναι πιο συνεπείς, πιο συστηματικοί. Η αλήθεια είναι ότι, επειδή κανείς είχε την παλιά εμπειρία, τα δεκαετία του 70, με τους παλιούς επιθεωρητές που είχαν γίνει πάρα πολλά προβλήματα τότε, νομίζω ότι έχει αλλάξει το στυλ πλέον. Ο σύμβουλος, όπως λέγεται τώρα, είναι πραγματικά σύμβουλος για τον καθηγητή. Και εκείνο που νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει δικαιοσύνη προς όλες τις κατευθύνσεις. Θα σας ευχαριστώ. Ωραία. Να σας πω τον κύριο Καραβασίλη που μας φιλοξενεί κιόλας εδώ. Εγώ θα ήθελα όλοι να μιλήσουμε, να τους γνωρίσουμε ένα προς ένα, να μας λένε τα ονόματα, να τους όσους δεν ξέρουμε. Αλλά ο Γιώργος έχει ένα προβάδισμα ως φιλοξενών. Σε προβάδισμα το έχουν φιλοξενούν. Καλά, δεν παρεξηγηθεί. Όχι, εντάξει. Ήδη η Μάρθα έχει παρεξηγηθεί, θα ήθελα να μιλήσει πρώτα. Μας τα είπε, την ακούσαμε, τώρα είναι άλλο το θέμα. Ο Δεσπότης έχει το λόγο. Καταρχάς, σας καλωσορίζουμε όλους στις αίρες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστούμε που συμμετέχετε στο συνέδριο ενεργά. Και ελπίζουμε κι εμείς σε κάποιο βαθμό τουλάχιστον να έχουμε ανταποκριθεί στις δικές σας προσδοκίες, γιατί πραγματικά είναι μια δύσκολη διαδικασία η διοργάνωση ενός συνεδρίου και σε σχέση με τα οργανωτικά θέματα τα αμιγώς και σε σχέση με την ποιότητα που πρέπει να έχει όσον αφορά τις εισηγήσεις, τις κεντρικές ομιλίες κτλ. Ελπίζουμε λοιπόν να έγιναν και τα δύο και εσείς να είστε καλά και εμείς να ανταποκριθήκαμε σε αυτά τα οποία θέλαμε να κάνουμε. Τώρα,
Έτσι όπως συζητήσαμε με τον κύριο Τριλή για την σημερινή συνάντηση και με τον κύριο Καλαβάση, θα ήταν πάρα πολύ καλό αφενός να βρεθούμε. Έτσι, δηλαδή, το να βρεθούμε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Διαζώσεις, η Μάγδα είπε προηγουμένως και εξ αποστάσεως θα μπορούσαν να συνδεθεί κάποιοι, σίγουρα, αλλά νομίζω ότι το διαζώσεις είναι απαραίτητο πλέον. Εμένα τουλάχιστον προσωπικά με έχει κουράσει η οθόνη, το τριδιάστο. Σε αυτή τη συνάντηση εδώ είδαμε πάρα πολλούς ανθρώπους. Πρώτη φορά τους έβλεπα σε 3D, σε πραγματικό χώρο. Έτσι. Όλο είναι μια εικόνα. Τον βλέπεις, ας πούμε, θεωρείς ότι είναι τόσος ή αντιστρόφος. Τώρα κοιτάω τον Τάσο, ο οποίος κάνει τέτοιο είδους σχόλια και κεντρική. Ωραία. Αλλά το βασικό είναι να μπορέσουμε λίγο να συντονίσουμε τις δράσεις μας. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε οργανωμένοι. Άρα λοιπόν να έχουμε, παραδείγματος χάρη, κοινά αιτήματα. Έχουμε κοινές ανάγκες, σίγουρα, υπηρεσιακές, εκπαιδευτικές και μορφωτικές. Άρα λοιπόν θα πρέπει να διαμορφώσουμε ένα πλαίσιο το οποίο να μπορεί να συζητηθεί, να αποφασιστεί και να τεθεί στην πολιτεία. Και το ακόμα ιδανικότερο θα ήταν, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, στην αρχή της κάθε καινούργιας σχολικής χρονιάς, να πω χρονικά έτσι ενδεικτικά μετά το 15 Αύγουστο, να έχουμε μία οργάνωση για το τι πρόκειται να γίνει την επόμενη χρονιά. Δηλαδή, ξεκινάμε με τη διαδικασία. Τι πρόκειται να γίνει την επόμενη χρονιά? Σε σχέση με το μαθηματικό περιεχόμενο, σε σχέση με τον τρόπο διδασκαλίας, σε σχέση με τα καινούργια επιστημονικά επιτάγματα, αναφέρθηκε χθες ο κύριος Αγαλιώτης, να γινόμαστε κι εμείς σε κοινωνία της επιστημονικής έρευνας. Προσπαθούμε να προσεγγίσουμε την επιστημονική έρευνα. Εντάξει, δεν το καταφέρουμε πάρα πολύ καλά, αυτό είναι πολύ φυσιολογικό, κυρίως η δουλειά μας είναι στη σχολική τάξη. Άρα όλα αυτά να προσπαθούμε να τα τσεκάρουμε στην αρχή κάθε χρονιάς και θα έλεγα, αν είναι δυνατόν, αυτό το πράγμα να γίνει και κάπου ενδιάμεσα. Σε αυτή την όλη διαδικασία η μαθηματική εταιρεία είναι ένας θεσμικός παράγοντας, άρα νομίζω ότι και έχει λόγο και συμμετοχή. Τώρα προφανώς είμαστε ακόμα σε πολύ αρχικό στάδιο για να πω περισσότερα. Είναι απόφαση και συνεργασία όλων για το που θα καταλήξουμε. Αυτά. Ποιος θέλει το λόγο, παράκληση μόνο, να δώσω ένα χαρτί εγώ να γραφούν όλα τα ονόματα. Λίζα, εσύ ξεκινάμε από εδώ, να γυρνάει και θα ακούμε, θα γράφουμε τις ονόματα. Απλώς καλό θα είναι να λέει κάθε ένας το όνομά του, να το πάρουμε στη σειρά όλοι. Εμείς θα θέλαμε να ακούσουμε όλους σας, έτσι, αυτό θέλουμε. Λέει όνομα και οριζόστα, να γνωριζόμαστε κι εμείς το όνομά του και σε ποια περιοχή είναι σχολικό σύμβουλο. Γιατί εμείς πιστεύουμε στο θεσμό του Συμβούλου Εκπαίδευσης και θέλουμε να συνεργαστούμε για το κομμάτι μαθηματικής παιδείας. Υπάρχουν και άλλες απόψεις μακριά από εμάς. Συζητάμε όλοι, γι' αυτό ακριβώς καλόπιστα και καλοπρόεδρα, ό,τι καλύτερο μπορούμε. Και θέλουμε να ακούσουμε αυτό το πράγμα. Αλλά σχολικοί δεν είμαστε. Είμαστε σχέτως. Σχολικοί δεν είμαστε. Εντάξει, δεν πειράζει, σχέτως είναι. Όχι, το λέω για Έχει αλλάξει σχολείο, όλα άλλα τα μπερδεύουμε. Είμαστε κοντά στα σχολεία. Πρόσεξε, Μαγδά, είμαστε στα σχολεία κοντά, είμαστε μακριά. Είμαστε στα σχολεία κοντά. Το έκανα για να διευκρινίσω πώς λέγεται τώρα ο ρόλος. Επειδή κάθε και λίγο αλλάζει και μπερδευόμαστε. Δεν είναι κοντά στα σχολεία. Άρα συμφωνούμε. Ναι, αν θες να το βάλουμε εμείς, να το βάλουμε. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει. Απλώς θυμίζει άλλα. Καλό. Συζητάμε. Λοιπόν, Ευαγγελόπουλος Αναστάσιος, σχολικός σύμβουλος πριν από 10 χρόνια. Πριν από 5 χρόνια συντονιστής εκπαίδευσης. Εκπαιδευτικού έργου. Και τώρα σύμβουλος εκπαίδευσης. Από όλα τα. Όσον αφορά το ζήτημα είναι η αξιολόγηση. Που για μένα και η μαθηματική εταιρεία πρέπει να πάρει και θέση, να έχει και άποψη πάνω σε αυτό το θεσμό. Της αξιολόγησης. Με ποιον και τι και να έχει αυτή προτάσεις. Μα έχουμε γενικά υπέρ της αξιολόγησης. Όχι, δεν είναι το θέμα το υπέρ. Πώς και τι, κάποιες λεπτομέρειες. Είναι προφανές ότι είμαστε υπέρ. Κάθε λογικός άνθρωπος. Δεν ξέρω για τους άλλους συναδέλφους. Ήδη η διαδικασία ξεκίνησε πριν 1,5 χρόνο. Το Φλεβάρι. Εγώ ήδη έχω αξιολογήσει 22 συναδέλφους πιο πολλές. Λοιπόν, και τώρα ξεκίνησα την αξιολόγηση σε 35 συναδέλφους. Η διαδικασία. Για όλους μας ήταν κάτι πρωτόγνωρο, και για τους αξιολογούμενους και για τους αξιολογητές. Προσπαθούσαμε με τον τρόπο και με αυτά τα εργαλεία και τις δυνατότητες και δεξιότητες που έχουμε να πετύχουμε όσο το δυνατόν καλύτερο αποτέλεσμα και με τους συναδέλφους και να είμαστε μέσα στα πλαίσια της διαδικασίας. Τι ήθελα να πω, κάποιες εμπειρίες. Ναι, μένει προβλήματα, υπάρχουν πολλά όσον αφορά δικά μας θέματα που νομίζω θα λυθούν
οδηπορικά, αυτά δεν σας ενδιαφέρουν, δεν ενδιαφέρουν τους περισσότερους. Λοιπόν, το πρώτο θετικό κατ' εμέ, πέρα από τι άποψη έχει ο καθένας και τι άποψη έχω όσον αφορά την αξιολόγηση, είναι ότι ερχόμαστε σε άμεση επαφή με τους συναδέλφους. Γίνεται η προαξιολογική συνάντηση, ανταλλάσσουμε απόψεις, ιδέες, έρχονται κοντά οι συνάδελφοι μετά, ερχόμαστε κοντά με την πρώτη παρατήρηση της διδασκαλίας, το συζητάμε, προτείνουμε, εντός εισαγωγικών και συμβουλεύουμε, έτσι περίπου το έκανα εγώ, και έτσι το κάνουν και οι περισσότεροι συνάδελφοι όπου συζητάμε, γιατί υπάρχει μια συνεργασία και προχωράμε τη διαδικασία. Πού θα καταλήξει αυτό? Απλώς είπα τα θετικά στοιχεία. Αρνητικά υπάρχουν, κάποια αρνητικά στοιχεία υπάρχουν. Τώρα να αρχίσουμε τώρα ότι ενώ στο νομοσχέδιο αναφέρεται ότι πρέπει να γνωρίζουν και να χρησιμοποιούν τα διάφορα εργαλεία πέρα από τα γνωστά εργαλεία, όργανα, στη διδασκαλία και ψηφιακά μέσα, πολλά σχολεία μερικά δεν διαθέτουν. Εκεί υπάρχουν αυτά τα θέματα και τα προβλήματα της καθημερινότητας που λέμε. Αυτά ήθελα να τονίσω. Τώρα καμιά ερώτηση αν δεχτώ. Η διαδικασία προχωράει. Ο επόμενος συνάδελφος. Πάμε έτσι σερί. Να παρουσιάσω τον κύριο Χρήστο Πράμα. Είναι δάσκαλος. Σύμβουλος δασκάλου. Απλά ήθελα να παρακολουθήσω. Όχι, είναι καλό γιατί εμείς είχαμε συζητήσει. Καλό θα είναι και να είναι και σύμβουλοι και άλλων ειδικοτήτων. Γι' αυτό εκλήθηκε. Είναι πολύ καλό που είναι ο συνάδελφος. Είσαστε στην περιοχή. Είναι στέφη. Εγώ το λένε Πάνος Χρήστος. Μάλιστα. Πες Χριστό. Η συνάδελφος, η κυρία Κοκαλιάρη. Ναι, Μαγδαλίνη Κοκαλιάρη λέγομαι. Είμαι σύμβουλος εκπαίδευσης πρώτης θέσης στην Δέλτα Αθήνας. Και την προηγούμενη τετραετία έκανα. Τετραετία περίπου. Ήμουν συντονίστρια εκπαιδευτικού έργου στο τρίτο ΠΕΚΕΣ που αφορούσε τη ΓΑΜΑ Αθήνας και τη Δυτική Αττική. Σίγουρα, απευθυνόμενοι στη μαθηματική εταιρεία, νιώθουμε ότι εκπροσωπείτε τους συμβούλους εκπαίδευσης που είμαστε μαθηματικοί, το ίδιο και τους συναδέλφους που είναι στα σχολεία, όλους βέβαια, αλλά παίρνουμε τώρα το κομμάτι που εμάς ενδιαφέρει κατά κύριο λόγο, τους συναδέλφους εκπαιδευτικούς που είναι στα σχολεία και διδάσκουν μαθηματικά. Και είναι μαθηματικοί μάλλον, γιατί μιλάμε για τη μαθηματική εταιρεία. Μια και πιάσαμε για την αξιολόγηση, να δούμε ότι μπήκαμε σε μια διαδικασία με το καλημέρα σας στον καινούριο ρόλο, χωρίς να είναι τίποτα προετοιμασμένο, ούτε για τους εκπαιδευτικούς, ούτε για μας. Και ακριβώς για να πετύχει μια αξιολόγηση, γιατί εύκολα μπορεί ο καθένας μας να λέει ότι είναι υπέρ της αξιολόγησης και πόσο μάλλον εμείς που με έναν τρόπο αξιολογούμαστε, γιατί έτσι γίνονται οι κρίσεις μας. Αλλά το σημαντικό για να πετύχει οποιαδήποτε αξιολόγηση είναι να πείσεις αυτόν που αξιολογείται και αυτόν που αξιολογεί. Και όταν όλα αυτά ξεκινάνε ευνηδίως, χωρίς να είναι προετοιμασμένοι από τους νεοδιόριστους και να έχουν από πάνω τους τον φόβο ότι αν δεν συμμετέχουν, δηλαδή αν έχουν οποιαδήποτε άλλη θέση, δεν θα διοριστούν, δυστυχώς υπονομεύεται κατά τη δική μου άποψη η όλη διαδικασία. Βέβαια, είμαστε εδώ όλοι που έχουμε μία ματιά του να διορθώσουμε, να παρέμβουμε διορθωτικά σε αυτή τη διαδικασία, αλλά αφενός πρέπει και εμείς και κυρίως οι εκπαιδευτικοί και να προστατεύονται από κάποιον από εμάς που μπορεί να έχει άλλου είδους αντιλήψεις και να ενισχυόμαστε και εμείς σε μια διαδικασία η οποία ακριβώς προσπαθώντας να παρέμβεις διορθωτικά, γιατί πώς αλλιώς θα μπορούσε να είναι μια αξιολόγηση παρά αυτό που περιέγραψαν οι συνάδελφοι ο Γιώργος και ο Τάσος, μιας κοινότητας διαδικής μάθησης και πρακτικής, πάνω στην οποία συζητάς, έτσι, στη διαδικασία την περιέγραψε ο Τάσος, με τους εκπαιδευτικούς και πάνω σε αυτή τη βάση εκφράζεις την άποψη του πώς πήγαν αυτές οι δύο παρατηρήσεις και όλα αυτά. Εκεί λοιπόν νομίζω ότι οι μαθηματικοί, με οποιονδήποτε ρόλο τους, οι εκπαιδευτικοί, οι σύμβουλοι, το ίδιο είμαστε και εμείς βγαίνουμε στη θέση αυτή στα σχολεία, από τη μαθηματική εταιρεία πρέπει, εδώ είμαστε, δεν έχω έτοιμες προτάσεις, να υπάρξει μία παρέμβαση εμπιστοσύνης σε αυτό που γίνεται. Δηλαδή πρέπει όλοι να είμαστε πεπισμένοι ότι αυτό που γίνεται είναι για να φτάσει στα σχολεία, έτσι στους μαθητές και στις μαθήτριες, καλύτερη μαθηματική παιδεία. Και αυτό είναι ένα ζητούμενο στο πώς έχει ξεκινήσει. Και είναι κακό να ξεκινάει κάτι με έναν τρόπο που το υπονομεύει, γιατί χάνει ο άλλος την εμπιστοσύνη
Και άρα και η δική μας δουλειά, νομίζω, δεν ξέρω πώς το αντιλαμβάνονται οι συνάδελφοι, εδώ είναι να το δουν, γίνεται πιο δύσκολη, πιο χρονοβόρα και ίσως το χειρότερο είναι ότι εξαρτάται από τον καθένα ατομικά. Ενώ θα έπρεπε να είναι μια αντικειμενική διαδικασία κοινής προσπάθειας του να βελτιώσουμε τη μαθηματική εκπαίδευση. Νομίζω ότι μακρηγόρησα, αυτά είχα να πω. Ωραία τα ίδια στην Εμένα με λένε Λεμονιά Μπούτσκου, είμαι σύμβουλος εκπαίδευσης Δυτικής Μακεδονίας. Εγώ πρώτη φορά είμαι σε αυτό το κομμάτι, δεν ήμουν συντονίστρια ή οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, οπότε βρέθηκα αντιμέτωπη με όλη τη διαδικασία της αξιολόγησης που για μένα ήταν αρκετά δύσκολη. Βέβαια, η συναναστροφή έτσι με τους συναδέλφους στα σχολεία είναι εξαιρετική και εκεί καταλαβαίνεις ότι θέλουν να μας έχουν κοντά τους και έχουν ανάγκη, όπως και αυτοί, έτσι και εμείς, αυτή την αλληλεπίδραση. Είναι πολύ καλό που ανοίγει και ο διάβολος επικοινωνίας και με τη μαθηματική εταιρεία, γιατί νομίζω ότι αυτή η κοινότητα πρέπει να εδραιωθεί και όλοι να έχουμε την ίδια εμπιστοσύνη, την ίδια βοήθεια, κοινό στόχο για να μπορέσουμε να καταλήξουμε κάπου. Ούτε εγώ έχω προτάσεις, είμαι λίγο έτσι απροετοίμαστη, αλλά νομίζω ότι η συνεργασία με όλους τους συναδέλφους, έστω και διαδικτυακά, εμένα με βοήθησε πάρα πολύ και θα ήθελα να είμαι μέλος αυτής της κοινότητας. Λεμονιά ανάδειξε ότι εμείς ήδη έχουμε πόσες συναντήσεις, η μαθηματική, η σύμβουλη της Ελλάδας. Όχι, είναι σημαντικό, δεν συμβαίνει στους άλλους κλάδους, το αναδεικνύουμε γιατί είναι κάτι αξιοποιήσιμο. Και οι μαθηματικοί ξεκίνησαν πρώτα. Καλά, εντάξει. Επειδή είμαστε μαθηματικοί, δεν διεκδικούμε πρωτεία εμείς. αλλά είμαστε. Δεν διεκδικούμε πρωτεία, πάντως το κάνουμε. Από την εποχή των συντονιστών εκπαιδευτικού έργου, δεν ξέρω αν έχει υποπέσει την αντίληψή σας, ότι είχαμε πανελλαδικές επιμορφώσεις, αξιοποιώντας το WebEx, που πραγματικά νομίζω ότι έγιναν προσπάθειες πολύ καλές. Εγώ λέγομαι Ειρήνη Περισσινάκη, είμαι σύμβουλος εκπαίδευσης στο Ρέθυμνο, έχω έδρα το Ρέθυμνο, αλλά έχω στην ευθύνη μου της επιστημονικής καθοδήγησης και κάποια σχολεία του Ηρακλείου, περίπου το 1 τρίτο, καινούρια στον χώρο, και εγώ ανέλαβα το Φεβρουάριο τα καθήκοντα του Συμβούλου. Πολλά πράγματα με δυσκολεύουν. Δεν είναι μόνο η αξιολόγηση που έχει όλη αυτή τη γραφειοκρατική, ας πούμε, δυσκολία και έχεις πάρα πολλούς, αλλά πρέπει να ετοιμάσεις και 1002 άλλα πράγματα. Είναι καλό το ότι ερχόμαστε σε επικοινωνία, όπως τα είπε και η Μαγδαληνή. Υπάρχουν δηλαδή κάποια θετικά στοιχεία που πιστεύω με μια καλή διάθεση μπορούμε να τα βλέπουμε μεταξύ μας. Βέβαια είναι άνθρωποι νεοδιόριστοι που δεν ξέρω όταν θα φτάσω στους μόνιμους που δεν έχουν ανάγκη να μονιμοποιηθούν, πώς θα είναι η κατάσταση, πώς θα το δουν. Ίσως το δουν λίγο εχθρικά, αυτό θα ήθελα, το απέφχομαι βέβαια, αλλά είναι και άλλα που με δυσκολεύουν. Όπως το ότι, εντάξει, οι μετακινήσεις είναι μεγάλες, θα το αφήσω αυτό, αλλά δεν υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο να μπορούμε να επιμορφώνουμε για 1-2 ώρο το μήνα στο ορολόγιο πρόγραμμα των εκπαιδευτικών, που εγώ πάντα θεωρούσα τον εαυτό μου επιμορφωτή. Τώρα δεν βλέπω χρόνο, πραγματικό χρόνο, που να μην τους ταλαιπωρώ τους ανθρώπους τα απογεύματα, να τους επιμορφώσω. Αυτό το κομμάτι με δυσκολεύει. Με δυσκολεύουν οι πολλαπλοί ρόλοι που πρέπει να αναλάβω, αλλά εντάξει, ίσως. Και δεν έχω και είναι πρώτη φορά που αναλαμβάνω έτσι έναν διοικητικό ρόλο, ας πούμε, ως προς το πώς εφαρμόζονται οι νόμοι, πώς έρχονται οι δομές να συνεργαστούν για ένα καλό αποτέλεσμα. Δεν το έχω καλά ξεκαθαρίσει όλο αυτό. Δεν ήμουν ποτέ διευθύντρια και είναι πολλά πράγματα που τα έχω, άρα χρειάζομαι μια επικοινωνία ίσως με πιο έμπειρους, αυτό είναι το συμπέρασμα.
Αυτά ήθελα να πω. Η Ειρήνη τόνισε, ευκαιρία είναι για να μην το ξεχάσουμε, συγγνώμη για την παρέμβαση, ότι οι φυσικοί έχουν κατορθώσει να έχουν επιμορφωτικό τρίωρο, δηλαδή 12 με 2 μέσω των ΕΚΦΕ κάθε εβδομάδα, δηλαδή μπορούν να καλέσουν τους εκπαιδευτικούς. Αυτό πρέπει να είναι διεκδίκηση της μαθηματικής εταιρείας, είναι δικιά μας. Η επιμόρφωση δηλαδή των εκπαιδευτικών μέσα στο εργασιακό τους ωράριο για ένα διδακτικό. Και με μετακίνηση. Και με μετακίνηση. Διεκδίκηση, επιμόρφωση στο ωράριο μέσα. Στο ωράριο. Μέσα στο ωράριο. 12-2 είναι το τρίωρο. Γιατί δεν διεκδικούμε τα μαθηματικά που θα ήταν ωραίο να υπάρχει και στο ΕΠΑΛ, να υπάρχει ένα κομμάτι εντελώς πειραματικό, να υπάρξει εργαστήριο μαθηματικών επίσημα σε κάθε διεύθυνση. Όπως το κατάφεραν οι φυσικοί. Εγώ έχω προτάσεις εργαστηριακές. Και οι δάσκαλοι, μια και είναι και ο συνάδελφος εδώ, έχουν καταφέρει να έχουν υποχρεωτική εκπαίδευση. Εγώ για το υποχρεωτική έχω ένα προβληματισμό, αλλά υποχρεωτική εκπαίδευση, επιμόρφωση, συγγνώμη, δύο μέρες. Κλείνουν δηλαδή τα δημοτικά, 2 μέρες το χρόνο, όλο το ωράριο και έχουν υποχρεωτική επιμόρφωση. Παρακολούθηση, υποχρεωτική επιμόρφωση. Για το Αυτό είναι θέμα του ΙΕΠ Μαγδαλνή. Αυτό είναι θέμα του Υπουργείου. Και πρέπει πραγματικά να το προτάξουμε με τη μορφή που το είπε η Ειρήνη. Εργαστηρίων μαθηματικών. Θέλω να πω, θέλει πιο συχνά. Και μισό λεπτό να πω κάτι. Το ΕΚΦΕ είναι μια χαρά. Και είναι ευκαιρία τώρα που βγαίνει και το καθηκοντολόγιο του Συμβούλου και που θα οριστεί το πλαίσιο και της επιμόρφωσης, όπως μας είπαν, γιατί και εμείς σαν Δυτική Μακεδονία κάναμε ερώτηση κάτω, διότι η περιφερειακή μας έχει απαγορεύσει να κάνουμε οποιαδήποτε επιμόρφωση στο 12-2, χωρίς να υπάρχει πρόβλημα με την εύρυθμη λειτουργία του σχολείου ή με να χάνονται ώρες. Δεν επιτρέπει τίποτα σε αυτό στο διάστημα 12-2. Ρωτήσαμε στο Υπουργείο και μας είπε θα βγει τώρα το καινούριο καθηκοντολόγιο και ίσως θα υπάρχει πρόβλεψη, όπως υπήρχε και για τους συντονιστές. Άρα είναι η κατάλληλη στιγμή και σαν μαθηματική εταιρεία να το ζητήσετε αυτό. Και τόνισε ότι μέχρι τώρα ως επιμορφούμενους μας καλούν κατά κύριο λόγο και ακυρώνουν τον επιμορφωτικό μας ρόλο. Άρα κοντεύουμε να πάμε αξιολογητές στιγμή. Ναι. Γιατί αν δεν συνδυαστεί με επιμόρφωση. Φυσικά δεν υπάρχει ρόλος του Συμβούλου, δεν είμαστε οι αξιολογητές. Ο Σύμβουλος έχει πολλαπλούς ρόλους. Και ο βασικότερος ρόλος είναι ο ρόλος της επιμόρφωσης. Ωραία, άρα συνεχίζουμε να πάμε τη σειρά. Πειράζει. Λοιπόν, Ελισάβετ Καλογερία, είμαι στη Δέλτα Αθήνας μαζί με τη Μάγδα. Εγώ βλέπω 2-3 βασικά σημεία που αυτή τη στιγμή μας απασχολούν. Το ένα θα έρθει σε λίγο. Τα δύο λοιπόν είναι η αξιολόγηση για επιμόρφωση, η σχέση μεταξύ τους. Και επειδή το θίξαν όλοι οι προηγούμενοι, δεν θα μείνω σε αυτό. Να πάω στο τρίτο, το οποίο το βλέπω να έρχεται. Εγώ θέλω να μιλήσουμε για τα προγράμματα σπουδών, τα νέα προγράμματα σπουδών. Αισθάνομαι ότι είναι, εγώ όσο τα βλέπω, αγχώνομαι όλο και περισσότερο. Τα θεωρώ το εύρος της ύλης εντελώς ανεφάρμοστο και πιστεύω ότι πρέπει να το προλάβουμε αυτό το πράγμα πριν να βγουν τα νέα βιβλία. Δεν ξέρω πώς μπορεί να γίνει αυτό, το βλέπω σαν ένα πολύ μεγάλο κίνδυνο. Μπορούμε να μιλήσουμε και με παραδείγματα και με ώρες και με στοιχεία πολύ συγκεκριμένα. Εγώ επειδή ασχολούμαι τώρα με το γυμνάσιο, μπορώ να μιλήσω πολύ συγκεκριμένα για το γυμνάσιο. Και να πάρω το παράδειγμα της πρώτης γυμνασίου, όπου υπάρχει ας πούμε ένα πρόγραμμα σπουδών για 100 ώρες. Ναι. Πόσο είναι? 100. Λοιπόν, ως μέχρι τον Απρίλιο καθηγήτρια μέσα στην τάξη, οι χρονιές που έχω κάνει 100 ώρες μπορούν να μετρηθούν στα δάχτυλα του ενός χεριού μου από τις απώλειες των ωρών. Και μέσα σε αυτές τις 100 ώρες που όταν κατάφερα να κάνω, τις έκανα, ήταν τα διαγωνίσματα τα ωριαία, ήταν η προετοιμασία για τα διαγωνίσματα αυτά, ήταν η συζήτηση πάνω στα διαγωνίσματα, άρα πάμε και άλλες 10 ώρες κάτω. Και επίσης υπήρχαν και κάποιες ώρες που ανθρώπινα έπρεπε να μιλήσει με τα παιδιά. Έτσι, άρα πόσες ώρες από αυτές είναι λειτουργικές? Αν λοιπόν φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα σπουδών για 100 ώρες, δεν θα γίνει ποτέ. Αυτό έρχεται μπροστά μας. Στην πρώτη γυμνασίου, λοιπόν, τι έχει γίνει, το λέω γιατί είναι πολύ συγκεκριμένη. Η πρώτη γυμνασίου είναι πολύ κομβική τάξη. Έχουν αφαιρεθεί τα ποσοστά από την ύλη και τι έχει μπει στερεομετρία, στατιστική και πιθανότητες. Και στη Δευτέρα γυμνασίου έχουμε στατιστική πάρα πολύ δύσκολη, που αν δεν γίνει της πρώτης γυμνασίου δεν μπορεί να γίνει της Δευτέρας.
Δηλαδή το εύκολο παιχνιδάκι του τύπου βγάλτε έξω από την ύλη αυτά να μην γίνουν φέτος, αν κάτι δεν γίνει στην πρώτη, δεν θα μπορεί να γίνει η στατιστική της Δευτέρας, δεν θα μπορούν να γίνουν οι πιθανότητες της Δευτέρας. Γιατί αν υποθέσουμε ότι κάποια πράγματα στα υπόλοιπα μαθηματικά τα έχουν ξανακούσει και από το δημοτικό, εκεί έχουμε κάποια ελαφρυντικά να παίξουμε. Αλλά σε αυτά τα πράγματα θα μου πεις, ναι, έχουν βάλει στατιστική και πιθανότητες από την πρώτη δημοτικού. Αλλά στην πρώτη γυμνασίου, όσο και να μας λένε να τα περάσουμε λίγο οριζόντια, όταν πας να κάνεις ένα βιβλίο, όταν βλέπεις ένα πρόγραμμα σπουδών και πας να το κάνεις βιβλίο και βλέπεις όλα αυτά τα ΠΜΑ, θα βάλεις και δραστηριότητες, θα έχουν μέσα και ασκήσεις, θα έχουν και εφαρμογές. Και όσο και να λέμε ότι βγαίνει σε μία ώρα, αυτό το πράγμα λέει είναι για μία ώρα. Όχι, δεν είναι για μία ώρα, δεν μπορεί να γίνει σε μία ώρα. Αυτά λοιπόν είναι θέματα που πρέπει να τα δούμε, να ξανασυζητήσουμε τι έχει μπει στην ύλη και τι δεν έχει μπει και ίσως να προλάβουμε μια κατάσταση. Εγώ εκεί βλέπω το μεγαλύτερο κίνδυνο για τα μαθηματικά. Αυτό ήθελα. Κύριος Κορές. Καλησπέρα σε όλους. Εγώ λέγομαι Κώστας Κορές, είμαι σύμβουλος στην Ανατολική Αττική Εκπαίδευσης. Πολύ εύστοχα όλα αυτά που ακούγονται. Εγώ θα ήθελα να πω ότι ο ρόλος μας είναι, το ακούστηκε βέβαια και αυτό, είναι πολλαπλός. Δηλαδή, γιατί εστιάσαμε στην αρχή λίγο στην αξιολόγηση, δεν είναι το βασικό μας κομμάτι αυτό. Τα σχολεία και οι συνάδελφοι θέλουν υποστήριξη. Τα σχολεία έχουν πάρα πολλά προβλήματα. Από παιδαγωγικά, δηλαδή, εντάξει, όλοι μας έχουμε, ξέρω εγώ, ένα αριθμό σχολείων. Νομίζω ότι όλοι μας έχουμε τηλέφωνα και επικοινωνία και συναντήσεις με τους καθηγητές των σχολείων παιδαγωγικής ευθύνης και με τους διευθυντές που έχουν να διαχειριστούν θέματα, με παιδιά τα οποία έχουν θέματα, με σχολεία, με συναδέλφους που έχουν θέματα και χρειάζονται υποστήριξη. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν πρέπει να το παραγνωρίζουμε. Πέρα από το επιστημονικό κομμάτι. Και όσο πάει αυτό το πράγμα, γίνεται και χειρότερο. Δηλαδή, η παιδαγωγική δηλαδή υποστήριξη που χρειάζονται και η δική μας, τη δική μας βοήθεια. Και σε θέματα μαθήματος, έτσι, και σε θέματα μαθήματος. Πώς θα διαχειριστώ αυτό και σε θέματα διαχείρισης, σε θέματα μαθήματος. Αυτό είναι ένα θέμα. Τι προτάσεις μπορούμε να κάνουμε και σε αυτό το κομμάτι. Μετά, το κομμάτι της επιμόρφωσης. Και αυτό, δηλαδή, ήρθαν οδηγίες διδασκαλίας. Οι συνάδελφοι χρειάζονται και εκεί να το συζητήσουμε, τα θέματα των εξετάσεων στο τέλος. Τώρα, εγώ ξεκίνησα τον Απρίλιο, δεν είχα πριν, ήμουνα στην τάξη. Βλέπω όμως από τους συναδέλφους στα σχολεία που έχω στην ευθύνη μου αυτή τη στιγμή, ότι ας πούμε κάναμε μια συνάντηση για τις εξετάσεις, για το πώς βάζουμε τις εξετάσεις και πολλοί συνάδελφοι που ήταν και χρόνια ενδεχομένως ή και που δεν ήταν, είχαν θέματα για συζήτηση πάνω στα θέματα των εξετάσεων. Κάτι που ενδεχομένως το θεωρούμε εμείς αυτή τη στιγμή περισσότεροι αυτονόητο. Υπάρχουν δηλαδή πολλά θέματα. Ένα θέμα πάλι σημαντικό βέβαια είναι και το θέμα της αξιολόγησης που δεν υπάρχει ενιαία διαδικασία. Εγώ δύο προβλήματα εντοπίζω. Δεν υπάρχει ενιαία διαδικασία, σε κάθε διεύθυνση εφαρμόζονται άλλα πράγματα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα όμως. Οι φόρμες μπορεί να είναι ίδιες, αλλά αλλιώς εφαρμόζεται η διαδικασία. Το δεύτερο θέμα είναι το γραφειοκρατικό. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, όταν μπαίνουμε στην γνωστή πλατφόρμα με κωδικούς τάξης net, θεωρώ ότι δεν είναι απαραίτητο να υποβάλουμε υπογεγραμμένα και σφραγισμένα εκθέσεις με βιογραφική σφραγίδα πλην αυτού. Τη στιγμή που φορολογική δήλωση κάνουμε με τους κωδικούς τάξης, θέλω να πω. Και όλες τις άλλες διαδικασίες πια. Υπάρχει μια γραφειοκρατία δηλαδή. Οι συνάδελφοι γενικώς, το κομμάτι της ετεροπαρατήρησης που υπάρχει στην αξιολόγηση είναι πολύ σημαντικό, θεωρώ. Είναι πολύ χρήσιμο. Η συζήτηση με τους συναδέλφους είναι πάρα πολύ χρήσιμη. Δηλαδή, η συζήτηση που γίνεται μετά τις παρατηρήσεις διδασκαλίας και πριν, και ο σχεδιασμός μαζί με τους συναδέλφους, αυτό το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της αξιολόγησης. Και θεωρώ ότι είναι πολύ χρήσιμο. Από εκεί πέρα είναι σημεία που πρέπει να βελτιωθούν. Η συνεργασία μεταξύ μας νομίζω είναι πολύ σημαντική και βοήθησε πολύ και στις συναντήσεις που κάνουμε η μαθηματική. Θεωρώ δηλαδή ότι αυτό λύνει πολλά θέματα και βοηθάει να δεχτούν και άλλα. Και η συνεργασία με τη μαθηματική εταιρεία νομίζω μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ. Μπορεί να πει πράγματα που εμείς δεν λέμε. Βεβαίως. Συνδικαλιστικό, επιστημονικό και στο βεβαίως. Να τελειώσουμε και μετά θα δεύτερο θα συγκυρώσουμε. Ωραία. Ο κύριος Καλλισκώστα. Ναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, καλησπέρα. Νίκος Ανταπούφης λέγομαι. Σημειώστε το γιατί δεν πέρασε το χαρτί. Αυτό μετά να μαζέψετε τηλέφωνο και email. Ανταπούφης,
Νίκος. Εντάξει, ναι, αυτό είναι αλήθεια. Είναι η πρώτη φορά που... Θα συμπληρώσετε μετά τα στοιχεία τα υπόλοιπα. Είμαι σύμβουλος εκπαίδευσης με έδρα την Καβάλα και ευθύνη στους νομούς Καβάλας και Εύρου. Ήμουν στην προηγούμενη θητεία οργανωτικός συντονιστής στο ΠΕΚΕΣ Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, οπότε είναι η δεύτερη θητεία μου αυτή. Κοιτάξτε τώρα, είναι η πρώτη φορά έτσι που βρισκόμαστε με πολλούς ανθρώπους που συνεργαζόμαστε εδώ και 2-3 χρόνια που βρισκόμαστε από κοντά, το είπε και ο Γιώργος, και σε αυτήν τη συζήτηση τώρα γνωριμίας ίσως είναι χρήσιμο να προσπαθήσουμε να τακτοποιήσουμε κάποια πράγματα. Πρόχειρα στο μυαλό μου έχω 2-3, έτσι όπως άκουγα και τους προηγούμενους. Είναι σημαντικό το ότι εμείς οι σύμβουλοι των μαθηματικών λειτουργήσαμε έτσι συλλογικά και το προηγούμενο διάστημα. Έχουμε δηλαδή μια μαγιά συνεννόησης μεταξύ μας, να το πω κάπως έτσι, το οποίο μας βοηθάει και αυτό βοήθησε να ξεκινήσουμε και μια προσπάθεια το καλοκαίρι συνολικά οι σύμβουλοι εκπαίδευση να αποκτήσουν μια θεσμική φωνή, εν πάση περιπτώσει, με μια ένωση κτλ. Οπότε ζητήματα που αφορούν εμάς, θα έλεγε κανείς ότι θα μιλήσουμε και με τη μαθηματική εταιρεία μόνο για τα ζητήματα που αφορούν στα μαθηματικά, έτσι, ή την παιδεία των μαθηματικών κτλ. Εν τούτης, πολλά χαρακτηριστικά που αφορούν γενικά την παιδεία επιδρούν και σε αυτό. Άρα, αναγκαστικά θα το δούμε διτά. Πράγματα που λέμε δηλαδή τώρα για πολλά θέματα, ισχύουν και για άλλους κλάδους. Συνεπώς, εδώ πέρα ενδεχομένως να ανοίγεται και ένα πεδίο συντονισμού της μαθηματικής εταιρείας με αντίστοιχες επιστημονικές ενώσεις άλλων κλάδων, δεν μπορώ να φανταστώ τώρα ποιους, ώστε συντονισμένα να μπουν τα 2-3 κοινά στοιχεία που έχουμε μπει. Είναι κοινή διαπίστωση όλων ότι το έργο μας είναι υποστηρικτικό, επιμορφωτικό σε σχέση και με καινοτομίες και αξιολογικό. Τα δύο πρώτα έχουν υποχωρήσει πάρα πολύ μπροστά στην πολύπλοκη διαδικασία της αξιολόγησης. Δεν λέει κανείς, σωστά το είπατε, κάθε λογικός συμφωνεί με την αξιολόγηση. Το πρόβλημα είναι ότι η αξιολόγηση που καλούμαστε και εφαρμόζουμε, εν πάση περιπτώσει, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, έχει ενδογενή προβλήματα, δηλαδή αναιρείται από μόνη της, από μέσα. Αυτά, μερικά προβλήματα που ακούγονται, του τύπου ότι άλλα κάνει μια διεύθυνση, άλλα κάνει άλλη, είναι προβλήματα που έχει το πλαίσιο, ο τρόπος με τον οποίο φτιάχτηκε. Εκεί λοιπόν πρέπει να ρίξουμε μια ματιά. Και οπωσδήποτε χρειάζεται να απλοποιηθεί αυτή εδώ η διαδικασία, η οποία τρώει πολύτιμους πόρους και πολύτιμο χρόνο από το έργο όλων μας. Επίσης, είναι ευκαιρία και στην εταιρεία που είναι ένας θεσμικός συνομιλητής της πολιτείας και για θέματα εκπαίδευσης, να πούμε ότι κοινή έτσι αίσθηση ολωνών και των άλλων κλάδων, των συμβούλων εκπαίδευσης, είναι ότι υπάρχει μια υποβάθμιση, η οποία χαρακτηριστικά μπορεί να ακουστεί έτσι σαν καπρίτσιο, αλλά δεν είναι. Είναι ένα ζήτημα στη σχέση που έχουμε στις διευθύνσεις που είμαστε τοποθετημένοι με τους διευθυντές εκπαίδευσης, οι οποίοι αντιμετωπίζουν όλη την υπόθεση με εντελώς διοικητικό τρόπο, να το πω κάπως έτσι. Εξού και προκύπτουν και προτάσεις του τύπου θα χτυπάτε κάρτα και θα έχετε ωράριο κτλ. Καταλαβαίνουμε όλοι τι σημαίνει στις 2.30 ώρα το μεσημέρι ή στις 3.30 να κατεβάσουμε το στυλό και να πούμε «ΟΚ, θα συνεχίσουμε την δουλειά που έχουμε να κάνουμε αύριο στις 7.30 το πρωί». Μπορούμε να το κάνουμε, αλλά δεν θα έχει κανένα αποτέλεσμα. Επίσης, και αυτό είναι ενδεικτικό, ακόμη και στα επιδόματα θέσεις, κατηγορία διευθυντών σχολείων, λυκείων με πάνω από 120 μαθητές, που είναι πάρα πολλά από τα σχολεία στη χώρα, έχουν μια καλύτερη αμοιβή. Και είναι οι άνθρωποι που σε κάποια στιγμή θα το αξιολογήσουν. Και ως διευθυντές, αλλά και ως εκπαιδευτικούς για τον κλάδο τους.
Υπάρχουν λοιπόν τέτοια ζητήματα που ενδεχομένως με το θεσμικό ρόλο που έχει η εταιρεία να μπορεί να βοηθήσει. Από εκεί και μετά η εμπειρία η δικιά μου τουλάχιστον λέει ότι οι περισσότεροι συνάδελφοι είναι δίπλα στα παραρτήματα όπου βρίσκεται ο καθένας της εταιρείας και οι διαγωνισμοί γίνονται με την συνδρομή. Μπορούμε να λειτουργήσουμε ως πολλαπλασιαστές στη σχέση με τα σχολεία και για τις δραστηριότητες της εταιρείας, αλλά αυτό θα πρέπει να είναι λίγο και αμφίδρομο, με λίγα λόγια να ανοιχτούν εκείνοι οι δίωδοι επικοινωνίας με όλους τους μαθηματικούς στα σχολεία μέσα, ώστε να φτάνουν πράγματα και στην εταιρεία. Γιατί η μεγάλη πλειοψηφία δεν έχει σχέση με την εταιρεία. Έτσι. Και αυτό το στόχο μπορούμε να τον υπηρετήσουμε και από τη δικιά μας τη μεριά, παίζοντας τον ενδιάμεσο, να το πω έτσι, σε αυτήν εδώ την επικοινωνία. Νομίζω ότι δεν έχω κάτι άλλο να πω, αυτά σε γενικές γραμμές, για να μην να κάνω επαναλήψεις σε σχέση με αυτά που είπαν και οι προηγούμενοι. Κύριος Θεοχάρης, θα πούμε τη σειρά εδώ. Καλησπέρα, λέγομαι Θεοχάρης Δημήτρης. Είμαι σύμβουλος μαθηματικών σε Τρίκαλα, μέτρα τα Τρίκαλα και έχω στην ευθύνη μου και την Καρδίτσα. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ για πρώτη φορά. Δυστυχώς στο διαδικτυακό έχω μάθημα στο Πανεπιστήμιο και δεν μπορώ εκείνες τις ώρες να σας παρακολουθήσω. Ήμουν μέλος στη μαθηματική εταιρεία για χρόνια, οπότε είμαι κοντά σε όλη αυτή τη βοήθεια. Θα ήθελα να ξεκινήσω λίγο διαφορετικά, λέγοντας κάποια συναισθήματα. Εμείς ξεκινήσαμε και μπήκαμε πολύ αργά, μπήκαμε το Πάσχα και είχαμε και ένα δεύτερο πρόβλημα ως Θεσσαλία με τις πλημμύρες. Χάσαμε 3 εβδομάδες μάθημα, δεν υπάρχει καμία αναβολή, καμία ρύθμιση για μας, τίποτα, όλα τρέχουν καλά. Πρώτο θέμα αυτό. Ξεκινήσαμε 15 μέρες αξιολόγηση και έπρεπε σε 22 αξιολογούμενους που είχα να τους τελειώσω σε 10 μέρες μάθημα. Δεν γίνανε. Η μόνη ενημέρωση η οποία πήρα ήταν για την αξιολόγηση και στην πορεία διαπίστωσα ότι υπάρχει ένα γραφειοκρατικό, τελείως γραφειοκρατικό σύστημα. Το Υπουργείο έχει δύο κεφάλια, ένα το οποίο δουλεύει με χαρτί και ένα που δουλεύει ηλεκτρονικά. Και μάλιστα εκείνο που δουλεύει ηλεκτρονικά πρέπει να είναι το τελευταίο κεφάλι, να τελειώσουμε τα πάντα και μετά να ανεβούν στην πλατφόρμα. Ενώ όπως είπε ο συνάδελφος, μπαίνουν με κωδικούς στο Axnet και όλη αυτή η διαδικασία μπορεί να ήταν πολύ απλή με βήματα. Ζητήματα τεράστια τα οποία δεν έχουν λυθεί. Έχω αξιολογούμενοι που έκανα πρώτη παρατήρηση και έφυγε, πήγε και δασί. Λάρισα σε άλλο νομό και δεν ξέρουμε τι να κάνουμε την αξιολόγησή τη. Μου λένε κράτα την. Δηλαδή το ηλεκτρονικό σύστημα δεν βελτιώθηκε πουθενά. Αυτοαξιολογήσεις χάθηκαν κατά τη μεταφορά ανθρώπων δεξιά-αριστερά. Στην δικιά μου την περιφέρεια έχω και ένα μεγαλύτερο πρόβλημα. Έχουμε βάλει ηλεκτρονικό πρωτόκολλο, ανοίγω τουλάχιστον 70 έγγραφα την ημέρα, στα οποία πρέπει να κάνω μια ολόκληρη διαδικασία, να τα ανοίξω, να τα δω και να πω ότι γνωστοποιήθηκα. Συν ότι τα παίρνω στο email των συμβούλων, στο email των συμβούλων των μαθηματικών και στο προσωπικό μου email. Δηλαδή κάνω 4 φορές 70 έγγραφα κάθε μέρα. Δουλεύω δηλαδή όχι σαν επιμορφωτής, δουλεύω ως αξιολογητής και ως γραμματέας. Και με πειράζει. Από την άλλη κάναμε κάποιες προσπάθειες και το ΙΕΠ μας σταμάτησε να κάνουμε αυτές τις προσπάθειες. Δηλαδή πραγματικά βρίσκουμε τείχους. Από το διευθυντή δευτεροβάθμιας, ο οποίος θα μου πει δεν μπορείς να μπεις μες στο 2ωρο ή αν μπεις μες στο 2ωρο πρέπει να μου το αιτιολογήσεις. Η ίδια κουβέντα και από το ΙΕΠ, εγώ το ξαναλέω. Προσπαθούμε να κάνουμε και όταν με ρωτάει το ΙΕΠ ποια είναι η προστιθέμενη αξία του δικού σου σεμιναρίου, ζήτησα να έρθει κάποιος από το ΙΕΠ και συμφώνησε να μιλήσει για τα νέα προγράμματα σπουδών. Και μου ζήτησε να ξανακάνω έγγραφο το οποίο να λέει αυτό, ποια είναι η προστιθέμενη αξία του σεμιναρίου μου. Το καταλαβαίνουμε. Δηλαδή, αισθάνομαι τον εαυτό μου ότι είμαι επιστήμονας και πήγα να υπηρετήσω αυτή τη θέση γνωρίζοντας ακριβώς αυτό που είπαμε. Ότι ναι, μεν θα πάρω λιγότερα λεφτά, αλλά αυτό ξέρω να κάνω. Δεν ξέρω να κάνω κάτι άλλο. Και μπαίνω στο κομμάτι ότι θα κάνω γραφειοκρατική δουλειά και δεν θα ακολουθήσω την επιμόρφωση. Εγώ πρώτα απ' όλα πρέπει να βάλω αυτό το κομμάτι. Το επιμορφωτικό και το παιδαγωγικό. Επίσης,
Έχω επί την ευθύνη μου 16 σχολεία παιδαγωγικής ευθύνης. Γιατί είμαστε πολύ λίγοι στα τρίκα. Αντίστοιχοι κάποιοι άλλοι έχουν 2 και 3 σε μεγάλες περιφέρειες. Και νομόσπονδα δεν έχει και κανένα. Ναι. Όλα αυτά όμως τα προβλήματα που εμείς συζητάμε και λέμε ο καθένας από την πλευρά του, τα μιλάμε και αυτό με πειράζει περισσότερο ως άτομα. Εγώ βάζω υπογραφή ως Δημήτρης Δεοχάρης. Δεν έχω μία σφραγίδα, δεν έχω κάτι με το οποίο να δηλώσω ότι είμαι εγώ. Κάνω σεμινάριο για σχολή γονέων που ξεκίνησα και τους καλώ ως άτομο. Και με ρωτάνε ποιος είσαι και πρέπει κάθε φορά εγώ να συστήνομαι. Θεσμικά πρέπει να αποκτήσουμε κάποιο ρόλο. Ακόμα και μέσα στη διεύθυνση ένα ρόλο ως οργανογραμμάτης. Περιμένω το καθηγητολόγιο και πραγματικά ελπίζω να μου λύσει προβλήματα. Ακόμα και ο νόμος, δεν ξέρω, οι επόπτες ποιότητας για ποιον λόγο δεν προχωράνε, που ό,τι και να συζητάμε ξαναγυρνάμε σε αυτό το κομμάτι πίσω. Και λέμε, έτσι λέει ο νόμος. Και πού είναι ο επόπτης? Πουθενά. Είναι προβλήματα τα οποία μας ρίχνουν και μας υποβιβάζουν χωρίς να υπάρχει λόγος. Συμφωνώ ότι η αξιολόγηση μας πήρε και μας έβγαλε από το γραφείο μας, μας έβγαλε στην τάξη. Αυτό είναι θετικό. Αλλά δεν είναι το μόνο. Πρέπει να αποδείξουμε και να αποδείξει και το σχολείο, γιατί αυτές είναι αμφίδρομες διαδικασίες. Δεν μπορεί να είμαστε μόνοι μας απέναντι όλων. Γιατί φοβάμαι ότι κάποιοι από εμάς ή θα συμμορφωθούμε με το σύστημα ή θα καταλήξουμε Δον Κιχώτες. Συγγνώμη, πρέπει να τα πω και κυρίως ζητάω από εσάς να μεταφέρετε κυρίως το πρόβλημα με τα προγράμματα νέων σπουδών που θεωρώ που το άκουσα και είναι σημαντικό. Δεύτερον, το κομμάτι της επιμόρφωσης, το οποίο και εσείς ως μαθηματική εταιρεία πρέπει να αναλάβετε ένα σημαντικό ρόλο και να έχετε συνεργασία μαζί μας. Δεν ήθελα κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Κύριος συνάδελφος, Γιάννη, πριν χαιρόμαστε που σας γνωρίσαμε. πάμε τη σειρά. Καλησπέρα, συνάδελφοι. Είμαι ο Φώτης Οικονόμου, σύμβουλος στην Ηλία Ζάκηδα Κεφαλονιά. Συμφωνώ με τους προηγούμενους εδώ συναδέλφους. Με χαρά βλέπω κάποιους με φυσική παρουσία εδώ που είχα γνωρίσει από εικονίδια στον υπολογιστή. Έτσι, εγώ απλά θα ήθελα να συμφωνήσω με την πρόταση που έγινε για κάποιας μορφής εργαστήρια στα μαθηματικά, γιατί διαχρονικά είναι γνωστή η σχέση, ας πούμε, μαθηματικών και φυσικής, που εγώ την ξέρω κι όλοι μας αρκετά καλά λόγω της αμφίδρομης εδώ και αιώνες σχέσης των επιστημών αυτών. Άρα είναι σημαντικό να γνωρίσουν οι μαθητές τα μαθηματικά μέσα από εφαρμογές στη φυσική και αλλού και αντίστροφα. Να ωφεληθούν και τα μαθηματικά και οι επιστήμες που τα χρησιμοποιούν και ως εργαλείο. Αυτή την άποψη έχει και μια συνάδελφος φυσικός, η κυρία Μπίρμπα, που είναι εδώ στο συνέδριο αλλαγή αυτή τη στιγμή. Συμφωνώ με τα προβλήματα που έχουμε, είναι τεράστια τα προβλήματα, μας αντιμετωπίζουν ως διοικητικό προσωπικό πολλές φορές και όχι ως επιστήμονες που καλούμαστε να κάνουμε ένα δύσκολο και απαιτητικό έργο. Ευχαριστώ. Γιάννης Πλατάρος, σύμβουλος μαθηματικών με ευθύνη τη Μεσσηνία, Λακωνία, Αρκαδία. Θέλω να πω σε όλους ότι συμφωνώ με όλους τους προλαλήσαντες και να πω σε εσάς ότι ό,τι είπανε δεν είναι υπερβολικό, ίσα ίσα τα έχουν κατεβάσει πάρα πολύ τους τόνους. Από τη στιγμή που βγήκε ο νόμος της αξιολόγησης, πώς τον λέμε, 48-23 και ο αντίστοιχος αριθμός των συμβούλων, από τότε ακριβώς φάνηκε ότι δεν επαρκούν οι σύμβουλοι για να κάνουν το έργο μέσω το οποίο προεβλέπεται μέσα στον νόμο. Δηλαδή δεν φτάνουν για την αξιολόγηση 3 φορές να κάνουν το Α1, το Α2, το Β και διάφορα άλλα τέτοια πράγματα. Είναι σίγουρο. Δηλαδή η προηγούμενη ηγεσία του Υπουργείου έκανε απίστευτες προχειρότητες. Απίστευτες. Σε βαθμό που λέμε μπορεί να έχει και δόλο. Που λέει με ενδεχόμενο δόλο, δεν ξέρουμε αν το είχαν. Ήταν πάρα πολύ πρόχειροι. Αν δεν τα φτιάξει τώρα ο νέος υπουργός, ο οποίος έχει σχέση με τις νέες τεχνολογίες, δεν πρόκειται να γίνει ποτέ τίποτα και θα υποβαθμιστεί ο ρόλος των σχολικών συμβούλων σε έσκατο σημείο. Υπάρχει μια απίστευτη γραφειοκρατία.
Η γραφειοκρατία την κάνανε ηλεκτρονική χειρότερη. Έχουν πολλές πλατφόρμες στο Υπουργείο Παιδείας, το οποίο επιδέχεται μέσα ηλεκτρονικών εγγράφων, τα οποία άμα τα κάνεις κανονικά θα είναι πιο εύκολα. Μιλάω για την περιβόητη πλατφόρμα των αναπληρωτών καθηγητών. Μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά σας το λέω. Είναι αστείο. Δεν μπορεί να κάνει ο σύμβουλος το εκμορφωτικό έργο που είχε την ευκαιρία να κάνει παλιά και ενδεχομένως δεν ξέρω αν το έκανε καλά. Πάντως η μόνη ελπίδα είναι ο νέος Υπουργός Παιδείας να καταλάβει τι γίνεται, τι κληρονομιά, τι μπόμπες, νάρκες του άφησε η προηγούμενη ηγεσία, και με τον είναι εδώ πέρα περιφερειακό ποιος είναι, που ήταν γραμματέας, που έπεισε όλο τον κόσμο ότι όλα πάνε καλά ενώ όλα πάνε στραβά. Δεν επαρκεί ο χρόνος, όποιος και να διαθέσει ο κάθε συνάδελφος, για να αξιολογηθούν όλοι οι υποψήφοι. Το πολύ θα κάνουν τώρα, διαδίδεται στο παρασκήνιο ότι θα κάνουν τροποποίηση του νόμου. Δεν ξέρω αν δεν το κάνουν. Εγώ το βλέπω αδύνατο. Αυτό είχε φανεί από τον Απρίλιο του 2022, τότε που βγήκαν οι σύμβουλοι, πόσες θέσεις είναι αναπεριφέρεια. Εκεί όποιος είχε μια εμπειρία το έβλεπε ότι αυτό το πράγμα δεν εφαρμόζεται. Και μετά δεν μίλησε κανείς. Έτσι αυτό ήθελα να σας πω, δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Να είσαστε όλοι καλά. Νομίζω έχουν όλοι οι σύμβουλοι μιλήσει, κυρία, συμβουλώσετε. Άρα λοιπόν όλοι οι σύμβουλοι παρόντες, Φορές, Καλογερία, Περισσινάκη, Μπουσκού, Κοκαλιάρη, Καραβασίλης, Ευαγγελόπουλος, Θεοχάρης, Πλατάρος, Οικονόμου και Ταμπούδες. Άρα έχουμε μιλήσει όλοι. Λοιπόν, να πω εγώ δύο κουβέντες. Πρώτα, ως μαχόμενος εκπαιδευτικός και μετά ως γραμματέας μαθηματικής εταιρείας. Συμφωνώ απόλυτα με αυτά που λέτε. Εξάλλου, είμαι μέσα στην εκπαίδευση, μιλάω με πάρα πολλούς από εσάς. Και όντως υπάρχει μια αγωνία για όλους εμάς που είμαστε εδώ, που αγαπάμε τα μαθηματικά και την παιδεία και θέλουμε κάτι καλύτερο. Αυτή είναι η πρόθεσή μας. Και νομίζω αυτό που μας ενώνει και ότι είμαστε εδώ σήμερα αυτό δείχνει. Έτσι. Δεν έχουμε άλλο στόχο. Σε κάποια συμφωνούμε, σε κάποια διαφωνούμε. Αλλά νομίζω ότι η όλη ιστορία κάπως δεν έχει πάει καλά. Το είπε ο Γιάννης. Εγώ βλέπω μια γραφειοκρατία σοβιετικού τύπου αποτυχημένης μορφής, γιατί κάνει και κάποια καλά έχει περάσει οι άνθρωποι, με ένα κράμα νεοφιλελεύθερου στυλ άγριο να το προλάβουμε, που εμένα με ενοχλεί γιατί δεν έχει αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν λέγαμε ότι αυτό που έχουν φτιάξει, το μοντέλο το γραφειοκρατικό, θα περπατούσε να το συζητήσουμε. Και έφτιαχνε καλύτερα την παιδεία. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα εφαρμογής. Προφανώς η αξιολόγηση έχει πρόβλημα. Εγώ έχω περάσει από αξιολόγηση ως καθηγητής προετύπου λυκείου. Θα έλεγα ότι ήταν και πιο εύκολη τότε και πιο λογική η διαδικασία. Δεν ξέρω αν την είχαν ζήσει κάποιοι από εσάς. Νομίζω ήταν πιο λογική και το πλαίσιο ήταν πιο λογικό και πιο ευέλικτο για να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Βέβαια, πάντα θα υπάρχει ο περίεργο που θεωρεί ότι τα ξέρει όλα, που δεν έχει να μάθει τίποτα από οποιονδήποτε. Αυτά είναι μακριά από εμάς. Κάθε άνθρωπος σοβαρός και λογικός λέει ότι όλοι πρέπει να αξιολογούμαστε, όλοι μαθαίνουμε συνέχεια και όλοι έχουμε κάτι να μάθουμε. Και προφανώς ο ρόλος του Συμβούλου, κυρίως για μας και ως εταιρεία, και όλοι το πιστεύουμε, είναι επιμορφωτικός και καθοδηγητικός και δευτερευόντως ο αξιολογητικός, που πρέπει να γίνει. Έτσι. Αλλά προφανώς όταν το πλαίσιο έχει προβλήματα και σα δυσκολεύουν τη δουλειά. Άκουσα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Δεν μπορεί ο διευθυντής εκπαίδευσης να τιμήσει τον σύμβουλο σαν υπάλληλο δεύτερης κατηγορίας. Έλεος. Με το παλιό μοντέλο νομίζω ήταν ιεραρχικά πάνω ο σύμβουλος από τον διευθυντή εκπαίδευσης. Ανεξάρτητος. Ναι. Θέλω να πω ότι είναι μερικά πράγματα που εγώ να αναγνωρίζω μια καλή πρόθεση. Ότι η προηγούμενη ηγεσία ήθελε να κάνει αξιολόγηση. Σε αυτό να συμφωνήσουμε. Αλλά ο τρόπος που πάει να γίνει, βλέπετε πόσα προβλήματα έχει δημιουργήσει και θα μου πει κάποιος, εδώ εμείς συζητάμε, θα τα πει και ο πρόεδρος σε λίγο. Σε τι μπορεί να βοηθήσει η μαθηματική εταιρεία. Εμείς είχαμε με τον πρόεδρο, έχουμε μια πολύ καλή επικοινωνία με τον νέο πρόεδρο του ΙΕΠ, τον κύριο Δουκάκη, ο οποίος είναι και μαθηματικός και δίνει πολύ ενδιαφέρον πράγματα που του έχουν μεταφέρει, που λένε οι άνθρωποι, να ακούσει και να συζητήσουμε. Επίτηδες, έχουμε μετατοπίσει μια συνάντηση που θα κάνουμε το Υπουργείο Παιδείας, με τον κύριο Πυρακάκη, έτσι, γιατί θέλαμε να δούμε και να ακούσουμε και εσάς και το συνέδριο και εσάς, να μπορέσουμε όσο μπορούμε πολιτικά με την καλή έννοια του όρου να πιέσουμε για κάποια πράγματα, χωρίς να έχουμε την αυταπάτη ότι μπορούν να γίνουν κάποια θεαματικά βήματα. Νομίζω όμως ότι κάποιες προτάσεις που απορρέουν από την κοινή λογική, αυτά που λέτε εσείς, απορρέουν από δύο πράγματα. Από την κοινή λογική και από την αγάπη για την παιδεία και τα μαθηματικά, να κάνουμε κάτι καλύτερο. Νομίζω γι' αυτό θέλετε κι εσείς να μιλήσουμε, γι' αυτό μιλάμε τώρα. Δυστυχώς, οι εκάστοτε εξουσίες δεν λειτουργούν έτσι. Κάποιοι γραφειοτικά νομίζουν, βγάζουν διρεκτίβες, νομίζουν ότι πάνε όλα καλά. Δεν πάνε και το ζούμε αυτό. Εμείς λοιπόν αυτό μπορούμε να μεταφέρουμε, έχοντας την ανεξαρτησία ως η εταιρεία, ως φορέας, μπορεί όντως να πιέσει πολύ περισσότερο τον Υπουργό Παιδείας από έναν απλό καθηγητή που είμαι εγώ ή ένα σύμβουλο ή ένα πανεπιστημιακό. Αυτό είναι η δύναμη της μαθηματικής εταιρείας, γιατί η μαθηματική έχει και μια κοινωνική δύναμη και μια κοινωνική αποδοχή, άρα μπορεί να πιέσει.
Άρα λοιπόν εμείς σήμερα να ακούσουμε θέλουμε, θα σας μιλήσει και ο Πρόεδρος πιο συγκεκριμένα, αλλά καταλαβαίνω απόλυτα αυτά που λέτε, τα ζω κι εγώ και όντως και με έχει εμένα προβληματίσει ως μαχόμενο εκπαιδευτικό πάρα πολύ αυτή η όλη κατάσταση. Ο Πρόεδρος θα το καλύψει νομίζω το θέμα πλήρως. Ναι, δεν θέλω να πω πολλά πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι ακούσαμε διάφορα θέματα τα οποία δεν τα ξέραμε. Και δεν πιστεύαμε ότι μπορεί να είναι τόσα πολλά τα προβλήματα, τα οποία πραγματικά φαίνεται ότι υπάρχουν, είναι έτσι, όπως τα είπατε. Όπως είπε ο Γιάννης, ο γραμματέας της εταιρείας, έχουμε πρώτα από Δευτέρα να ζητήσω μία συνάντηση πρώτα με τον διευθυντή του ΙΕΠ, πώς το λέμε. Τον πρόεδρο. Τον πρόεδρο του ΙΕΠ, ναι. Με τον οποίο μιλάμε και με τον πρόεδρο. Έχουμε μια επικοινωνία με τον άνθρωπο. Είναι καλό. Και μετά με τον Υπουργό άμεσα μετά, τον Πυρακάκη. Και θα έλεγα το εξής. Ο καλύτερος τρόπος είναι θα σας στείλουμε ένα email από Δευτέρα για να γράψετε με τίτλους, τα έχουμε σημειώσει, αλλά μπορεί να μην είμαστε τόσο ακριβείς, τα θέματα που θέσατε. Και ώστε να έχουμε έτοιμα ό,τι χρειάζεται να πούμε όταν πάμε στον Υπουργό και στον Πρόεδρο του ΙΕΠ. Να τα θέσουμε από κοντά και να του εξηγήσουμε τα προβλήματα που απορρέουν, που οφείλονται. Μήπως καταλάβει. Νομίζω ότι είναι και πολύ, ο Υπουργός αυτά είναι πολύ οργανωτικός και πιθανώς να έχουν και κάποιο αποτέλεσμα σε κάποια σημεία. Π.χ. ο θεσμικός ρόλος του Συμβούλου Εκπαίδευσης είναι ένα θέμα. Πρέπει να βρεθεί, ίσως με το καθηκοντολόγιο να βρεθεί μια άκρη. Δεν ξέρω, αν το προλάβουμε μπορεί να γίνει και κάποια επιδιόρθωση εκεί για να βελτιωθεί. Υπάρχει θέμα, το ουσιαστικό είναι το θέμα της επιμόρφωσης και μετά της αξιολόγησης. Δηλαδή η επιμόρφωση θεωρώ ότι είναι πολύ πιο σημαντική από την αξιολόγηση. Γι' αυτό θα είναι βοήθεια στους καθηγητές κλπ. Επίσης, όσον αφορά τα προγράμματα σπουδών, φοβάμαι ότι τώρα είναι αργά, έχουν ήδη δρομολογεί τα βιβλία και όλα γράφονται κλπ. Εκείνο όμως που μπορεί να γίνει και πάντα γινόταν, η ακριβής ύλη και η διαδικασία, ανεξάρτητα από το βιβλίο, καθορίζεται μετά. Οπότε μπορεί να ρυθμιστεί. Το θέμα είναι τι θα ρυθμιστεί, γιατί εδώ έχουμε μετά από το κόψιμο των μηγαδικών ξεκινήσαμε διάφορα κόψιματα. Τώρα άκουσα και τα ποσοστά, το ήξερα μάλλον, γιατί δεν βάλαμε θέμα με ποσοστά φέτος στο Θαλή, γιατί έχουν φύγει τα ποσοστά. Έχουν καταρριχθεί στη γεωμετρία τα εγγράψιμα τετράπλευρα. Δηλαδή κάθε φορά όλο και κόβεται και κάτι και το παίρνουμε χαμπάρι μετά. Λοιπόν, τα προγράμματα είναι ένα θέμα σοβαρό που θα το θέσουμε. Απλά θα έλεγα ότι ένα θετικό σημείο στην αξιολόγηση είναι ότι οι νέοι συνάδελφοι, κατά τη γνώμη μου, την αποδέχονται. Το πρόβλημα υπήρχε με τους παλιούς συνάδελφους, οι οποίοι ξεκινήσανε και θυμόντουσαν αυτά που γινόταν πριν το 1974, τα οποία οδήγησαν να καταλήξουν. Εκεί άλλαξε ο θεσμός. Ναι, εντάξει, ναι, καλά λες. Το 81 άλλαξε, όχι το 1974. Ήταν οι επόπτες και ναι, μέχρι το 1981. Που ακριβώς αυτά οδήγησαν στο να καταργηθεί τελείως η αξιολόγηση από το 1981 και μετά και ουσιαστικά να επανέρχεται τώρα, μετά από πόσα χρόνια, 40 και. Είχαν γίνει διάφορα θέματα τότε πάλι και οι παλιοί θυμόντουσαν αυτό. Και όταν συζητούσες με παλιούς συνάδελφους μαθηματικούς στα σχολεία, λέγανε «Α, είμαστε υπέρ της αξιολόγησης, όλα καλά». Αλλά στο τέλος, όχι σε εμάς. Δηλαδή, αυτό ακούγαμε πάντα. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι πρέπει να διαμορφώσουμε ένα καλό έγγραφο που να περιλαμβάνει αυτά που είπατε ακριβώς. Νομίζω με ένα email θα σας στείλουμε, θα βοηθήσετε για να είμαστε ακριβείς σε αυτά που λέμε και να μπορέσουμε και να τα εξηγήσουμε. Και θα γίνει άμεσα από Δευτέρα αυτό, γιατί η πρόθεση είναι να ζητήσουμε συνάντηση με τον Υπουργό αμέσως μέσα στο Δεκέμβρη στις αρχές. Θα δούμε πότε θα καταστεί δυνατόν να μας δώσει ημερομηνία συνάντησης. Ένα άλλο που έχω να πω, η συνεργασία βοηθάει στο εξής. Π.χ. πέρσι είχαμε μία επιτροπή με τους φυσικούς για να δώσουμε στο Υπουργείο τέλος πάντων, κάποια αιτήματα ή κοινής δράσης με τους φυσικούς όσον αφορά τη διδασκαλία. Συμμετάχθη ένα κείμενο, το οποίο το έχουμε φέρει στο Συμβούλιο. Στο τελευταίο Συμβούλιο δεν συμφωνήσαμε, γιατί μερικοί συνάδελφοι και με το δίκαιο τους δηλαδή, είχαν κάποιες ενστάσεις και οι ενστάσεις μας είναι, ενώ υπήρχε συμφωνημένο κείμενο βέβαια, οι ενστάσεις μας είναι ότι
Πώς μπορεί να προηγηθεί στα μαθηματικά, ξέρω εγώ, παράδειγμα σε ένα θέμα φυσικής, όταν δεν το έχει ακούσει ο μαθητής από το φυσικό, το τι είναι ταχύτητα, τι είναι επιτάχυνση τέλος πάντων και όλα αυτά. Δηλαδή, εκεί πρέπει να βρούμε μπορεί να σας στείλουμε το κείμενο που έχει συνταχθεί για να μας πείτε και τη γνώμη σας. Και αυτό που πάμε στο επόμενο συμβούλιο, το οποίο θα είναι 15 Δεκέμβρη. Να δείτε ακριβώς τι περιέχεται και νομίζω ότι πραγματικά εκεί μπορείτε να έχετε την άποψή σας και αν μπορεί αυτό που λέμε να εφαρμοστεί στα σχολεία, ας πούμε. Όσον αφορά τις ώρες τώρα, πάντα υπάρχει πρόβλημα. Το θέμα είναι ότι αυτό με τις ώρες που γίνεται οδηγεί πάντα σε κόψιμο της ύλης. Ίσως να βρούμε μία φόρμουλα, αυτή η ύλη που πρέπει να γίνεται, ας πούμε, να προηγηθεί και από εκεί και πέρα, δυστυχώς, δεν ξέρω τώρα δυστυχώς ή όχι, αλλά οι στατιστικοί και οι πιθανότητες έχουν καταλάβει ένα μεγάλο χώρο και ίσως δεν μπορεί ο μαθητής να διδαχθεί αυτό που πρέπει να διδαχθεί για να μπορεί να μάθει να σκέφτεται κριτικά. Δηλαδή να αυξήσει την ικανότητά του στην κριτική σκέψη. Και η γεωμετρία βοηθάει πιο πολύ σε αυτό. Λοιπόν, αυτή είναι η σκέψη μας, η πρότασή μας. Πραγματικά θα λάβατε το mail και να αρχίσει μια συνεργασία, πραγματικά νομίζω ότι μπορεί να είναι πολύ επικοδομητική. Έχει κάποιος συνάδελφος να πει κάτι ο δευτερολογία, να ακούσουμε, γιατί εδώ έχουμε ευκαιρία να ακούσουμε. Έχουμε πάρει από όλους τα email. Έχω πάρει τα email που συμπληρώσει. Ναι. Απλώς να σας ενημερώσουμε, συγγνώμη Τάσο, ότι η τελευταία μας απόφαση είναι για την 1η Πέμπτη, βοηθήστε με συνάδελφοι αν λέω κάτι λάθος, κάθε μήνα της Χριστίνας της Μιχαηλίδου που ξεκίνησε. Αυτό που κάναμε δηλαδή απλώς το έκανε πιο σε χρόνο συγκεκριμένο. Οπότε για να μας δείτε όλους μαζί, αυτούς που βέβαια προτίθενται και συνήθως μαζευόμαστε πολύ, θέλετε να προσκαλέσουμε το Συμβούλιο, σε ποια βάση θέλετε, γιατί με τα mail κάπου μπορεί να χαθείτε και εσείς. Είναι σημαντικό στη συνάντηση αυτή να βγάλουμε ή να το βγάλουμε εμείς στο κείμενο και να το... Ναι, δηλαδή η απόφαση μας, εμείς συναντιόμαστε μια φορά το μήνα. Αυτό θέλουμε, να έχουμε ακριβώς τα δικά σας αιτήματα. Γιατί εμείς μπορούμε να τα συντάξουμε, αλλά να μην είμαστε τόσο ακριβείς. Και εμείς συζητάμε για να ακούσουμε, αυτά που είπαμε σήμερα μπορούμε να τα στείλουμε. Αυτό λέω. Δηλαδή, κάπου να στο πλαίσιο αυτής της συνάντησης που είναι τώρα άμεσα, να ενημερώσουμε και τους άλλους. Η Πέμπτη αυτή δεν είναι. Δεν ξέρω αν είναι αυτή, νομίζω. Την 1η Πέμπτη του μήνα, 7 Δεκέμβρη. Κάθε 1η Πέμπτη του μήνα βρισκόμαστε όλοι, 40. Αυτό να πω εγώ τώρα. Ναι, αλλά μήπως πρέπει να προηγηθεί. Δύο διαδικασίες, έτσι. Η μία είναι η δική σας, σεβαστή και να τη συνεχίσετε απολύτως. Μακάρι και να συνεργαστούμε και εμείς θέλουμε από εσάς λεπτομέρειες. Εγώ το ζω το χώρο. Ο πρόεδρος είναι πανεπιστημιακός, αλλά πρέπει να πάρουμε κάποιες αποφάσεις. Εσείς θα μας βοηθήσετε, γιατί εμείς μπορούμε, βάζοντας τη δύναμη της εταιρείας, να βοηθήσουμε, όταν λέω εσάς, όχι προσωπικά, ενώ και το θεσμό και τα παιδιά. Αυτό μας ενδιαφέρει. Από την άλλη μεριά, ο παράγοντας άνθρωπος και η προσωπική σας σχέση, μια χαρά δεν αυτό όλοι, έχει σχέση και αυτό. Δεν είναι τα πράγματα ουδέτερα, ο άνθρωπος βλέπει τον τάδε, την τάδε. Αν δει κάποιο περίεργο τύπο, αντιδρά διαφορετικά. Όχι ότι δεν υπάρχουν περίεργοι πολλοί, ίσως πιο πολλοί περίεργοι συνάδελφοι, έτσι. Πούμε. Θα λέω τα δικά του, θα ξέρω όλα τι μου λες. Εσύ τι ξέρεις, πέρα τα έχουμε ζήσει αυτά, έτσι. Το θέμα είναι, ξεκινάμε σε μια κουβέντα και μια επικοινωνία. Εμείς κρατήσαμε τα mail, είναι η πρόθεσή μας να το συνεχίσουμε και να το αυξήσουμε. Εμείς θα τα πούμε στο Υπουργείο, έτσι και με ένα διαφορετικό ρόλο που είναι τα πράγματα πιο καλά. Και έχουμε στο μυαλό μας και μια συνάντηση στην Αθήνα, μπορούμε να δούμε τους συναδέλφους της Αθήνας. Της Αττικής. Δεν είναι κακή ιδέα, μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Και ταυτόχρονα web. Δεν θα το συζητήσουμε. Θέλω να πω, εμείς και εσείς θέλουμε να μιλάμε και να επικοινωνούμε. Αυτό πρέπει να το υλοποιήσουμε. Τώρα το πώς θα γίνει, σε εμάς. Θέλεις Αποστόλη κάτι να πεις ή ο Τάκης ο Δρούστας ή ο Σούσο που είναι έτσι. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό αυτό που κάνουμε, ήταν πολύ καλή κουβέντα που κάνουμε μέχρι τώρα. Κρατάμε την επικοινωνία, εσάς που τα τηλέφωνα μας τάγετε, μιλάμε με πολλούς από εσάς. Όταν προκύπτει κάτι ειδικό, κουβεντιάζουμε πώς θα βοηθήσουμε τη δουλειά σας και κυρίως τη δουλειά σας. Τα παιδιά και τα μαθηματικά. Που δυστυχώς δεν το κάνουν όλοι οι πιο πάνω από εμάς. Αυτό είναι άλλη ιστορία επιτραμένη, μιλάμε για εμάς τώρα. Έτσι, αυτό είναι το θέμα. Εσύ, Πρόεδρε. Μπορεί να έχουμε και διαδικτυακό. Και αυτό να το μπορούμε να το κάνουμε. Αυτό κάνετε, ρε παιδί, να το κάνουμε. Γιατί είναι δύσκολο να έρθουμε όλοι στην Αθήνα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ για τη συζήτηση. Μπράβο, μετά ζώνε. Τώρα έτσι, ακούγοντας όλα τα θέματα και άλλους τα προβλήματα και τα καλά και τα κακά, ήθελα να προσθέσω το εξής. Όσον αφορά σε τι μπορεί να συμβάλλει η Ελληνική Μαθηματική Εταιρεία. Εάν είναι εφικτό, αν είναι δυνατόν, εκεί που υπάρχουν αυτά για το ασχησιολόγιο, μήπως μπορούμε, δεν ξέρω με ποιον τρόπο, ακόμα και με ψηφιακά, να δημιουργούνται κάποιες μικροδιδασκαλίες, μαθηματικών όμως.
Γιατί η διδασκαλία μαθηματικών έχει άλλη βαρύτητα και άλλο τρόπο διδασκαλίας από το, πώς το λένε, από άλλα μαθήματα. Δεν ξέρω πώς το βλέπετε. Δεν το καταλάβω. Δηλαδή. Ετοιμάζει το ΙΕΠ κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Το ΙΕΠ ετοιμάζει το λέω για εμάς τώρα, για μαθηματική εταιρεία. Τι εννοώ. Πάμε να διδάξουμε ένα κομματάκι, τον ορισμό, ας πούμε, των απολύτων τιμών. Παράδειγμα. Με ποιον τρόπο, τι εργαλεία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, πώς θα το δουλέψουμε και προτάσεις ή από συναδέλφους, γιατί υπάρχουν πολλοί συνάδελφοι που είναι εξειδικευμένοι πλέον. Έχουν και διδακτορικά και μεταπτυχιακά πάνω στη διδασκαλία των μαθηματικών. Μαθηματικούς. Και εγώ και μέσα στο περιοδικό δεν ξέρω, γιατί δεν υπάρχει ενδιαφέρον σε αυτό το κομμάτι, αφού αν τρέξει και προχωράει η αξιολόγηση. Όσον αφορά τη διδασκαλία. Ένα αυτό. Όσον αφορά και τα άλλα τραγελαφικά, να τα πω και αυτά γιατί δεν τα είπα. Οδηπορικά. Εγώ όταν πάω τώρα, αξιολογώ που το κάνω πολύ έντονα τώρα και το έκανα και τώρα τελευταία, δεν φτάνει που πρέπει να συναντηθώ με τον συνάδελφο. Πάμε τώρα για την διαζώσεις παρουσίαση στο μάθημα μέσα. Προηγείται, πάω και στο διευθυντή, του λέω: βγάλω μια βεβαίωση ότι ήρθα. Δηλαδή με λίγα λόγια, εγώ πάω σε 3 διδασκαλίες τη μέρα που πάω για να μου βγουν, αλλιώς δεν βγαίνω. Πέρα από το όλο, ζητάω και βεβαίωση ότι όντως έκανε τη διδασκαλία. Αφού η διδασκαλία γίνεται. Σε υποβαθμίζει, τα οικονομικά. Για να δικαιολογήσει. Για να δικαιολογήσει. Τι λέτε τώρα. Λοιπόν, δεύτερο, ένα άλλο τραγελαφικό. Πάμε, λέμε για την νέα τεχνολογία. Αφού αναρτούμε την έκθεση, την τελική έκθεση, αναρτείται μέσω Gov. Είναι επίσημο έγγραφο, το οποίο μπορεί να δει οι αξιολογούμενοι συναδέλφοι από εδώ. Μου λένε από τη διεύθυνση, να μην πω πια, λέει πρέπει να το δώσεις και σε χαρτί και σε χαρτί και να υπογράψει ο ποιος. Όχι αυτό. Το τελικό μπορεί να το δει, να το κατεβάσει, αφού έχει τη σφραγίδα την ψηφιακή σφραγίδα του Υπουργείου, Οικονομικών. Λοιπόν, να πας, λέει, να συναντήσεις, λέει, πρόσεξε, να συναντήσεις όλους τους εκπαιδευτικούς, που αξιολογήθηκαν, να τους δώσουμε το χαρτί να δώσουμε την έξι να την υπογράψουν και να κρατήσει και εσύ ένα τετράδιο τα πρακτικά. Πώς να είναι το αρχικό πρωτοκόλλο. Μα λέω, είναι εφικτό αυτό. Να τρέχω εγώ από σχολείο σε σχολείο, από χωριό σε χωριό. Όχι, λέει, λύση τώρα, με έδωσα και λύση. Θα έρθεις μια μέρα στη διεύθυνση και θα καλέσουμε τους αξιολογούμενους, 10 είναι, 30 είναι, 40 είναι, να έρθουν, δηλαδή να κάνουν τις ώρες και τα μαθήματα. Να φύγουν, αν είμαι στη Λάρισα, να έρθουν από τα Φάρσαλα, από την Ελασσόνα, να έρθουν να παραλάβουν από μένα την έκθεση εγγράφωση σε χαρτί κιόλας. Αφού είναι αναρτημένοι, μιλάμε για τρελά πράγματα. Αυτά ήθελα να σας πω έτσι για να. Ο Γιώργος θα πει. Και εγώ ένα σύντομο πάρα πολύ. Λοιπόν, το ένα που ακούστηκε για το πρόγραμμα σπουδών δεν το επαναλαμβάνω, συμφωνώ. Το δεύτερο για μένα πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι χρειαζόμαστε ένα αξιολογικό εργαλείο για την αξιολόγηση, το οποίο να είναι για μαθηματικούς. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια υπουργική απόφαση η οποία είναι για όλες τις ειδικότητες, είτε είσαι μηχανικός, είτε είσαι μουσικός, είτε οτιδήποτε, που ακριβώς επειδή είναι πάρα πολύ γενική, στο τέλος μπορεί για τους μαθηματικούς να μην λέει και τίποτα. Αυτό που θέλουμε εμείς λοιπόν είναι ένα εργαλείο το οποίο να λέει. Θα μας το γράψετε στο μέρα εδώ. Και σε αυτό να επέμβει και η μαθηματική εταιρεία. Δηλαδή ένα εργαλείο το οποίο να αναφέρεται σε πράγματα που αφορούν μαθηματικούς. Επίλυση προβλήματος. Μοντελοποίηση, οπτικοποίηση, πολλαπλές αναπαραστάσεις. Τίποτα από όλα αυτά δεν υπάρχει στο ΦΕΚ. Αυτά είναι πράγματα τα οποία αφορούν γενικώς. Έτσι κάτι εκφράσεις τις οποίες εγώ δεν έχω καταλάβει, ας πούμε, αυτές που λέει. Στο τέλος λέει μερικά πράγματα που εγώ δεν καταλαβαίνω στο ΦΕΚ. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω. Έτσι, αυτά λοιπόν πρέπει να αφορούν τους μαθηματικούς και να έχουμε μια κοινή αντίληψη, την οποία να τη δημιουργήσουμε, να την συναποφασίσουμε όλοι μαζί, σε συνεργασία, όχι απαραίτητα με επιμόρφωση. Να έρθουν και οι πανεπιστημιακοί, να έρθουν και η μαθηματική εταιρεία, επίσημοι φορείς, αλλά να εργαστούμε όλοι εμείς σε ομάδες εργασίας. Να φτιάξουμε το εργαλείο και μετά, να το πω έτσι πολύ απλά, συγχωρήστε την έκφραση, να έχουμε μόντρα να πάμε στο εκπαιδευτικό. Ότι ξέρεις, κάναμε δουλειά, είμαστε έτοιμοι. Ήρθαμε σε σένα, κάναμε πράγματα. Κάναμε διδασκαλίες. Στο δείξαμε, να, με αυτό είναι. Δουλεύουμε μαζί. Και από εκεί και πέρα, βρε αδερφέ, κάνει και εσύ από εκεί και πέρα. Εντάξει, δεν είναι και τίποτα φοβερό. Αυτό. Συγγνώμη που μίλησα δύο φορές. Καλά, δεν είναι. Μήπως και η μαθηματική εταιρεία έχει να μας προτείνει κάποια άτομα που ασχολούνται με την αξιολόγηση. Αυτό να το κουβεντιάσουμε, δηλαδή εσείς και κάποιοι άνθρωποι που ασχολούνται. Αν γνωρίζετε εσείς κάποιους που ασχολούνται με αυτό, μπορεί να μην είναι σύμβουλοι, να έχουν ασχοληθεί με το κομμάτι της αξιολόγησης. Εμείς τώρα σήμερα θέλουμε να δίνουμε επικοινωνία μεταξύ. Αυτό θέλουμε σήμερα, κύριε.
Να γνωριζόμαστε και έναν τρόπο να επικοινωνούμε για να φτιάξουμε μια πρόταση. Γιατί πριν και πρόταση θα πάμε στο Υπουργείο. Όχι το θα λέμε κάτι. Και άμα είσαι συγκεκριμένο είναι καλύτερο. Το μεγάλο είναι ότι εμεί θέλουμε εργαλείο συγκεκριμένο των μαθηματικών. Το έχουμε φτιάξει. Να το πάμε. Το έχουμε φτιάξει τάδε και τάδε και έχει ενταγμένη τη μαθηματική εταιρεία. Δηλαδή για να είναι πρακτική γύρω. Να πούμε, προφανώς συμφωνώ και εγώ έτσι, σε αυτά όλα, να πούμε μόνο ότι ό,τι εργαλείο προκύψει ή ό,τι προκύπτει πρέπει να είναι προσαρμοσμένο για πρακτική εφαρμογή στην τάξη και όχι θεωρητικό. Δηλαδή, το να γράψεις, ας πούμε, να πάρεις από ένα βιβλίο 5 θεωρητικά πράγματα, είναι διαφορετικό. Έχουμε χορτάσει θεωρητικό πλαίσιο. Αυτό. Και αφού όλα αντιγράφονται από το αγγλοσαξονικό του Ofsted, επειδή έχει τύχει να έχω περάσει αξιολόγηση, ήμουν αποσπασμένη εκεί. Καθόλου, συντομότατο. Δηλαδή 5 ερωτήσεις όπως κάνουμε εμείς, σου εξήγησε τα πάντα, τελείωσε. Αυτό λέω. Το κάναμε πολύ χειρότερο από αυτό που διεθνώς υπάρχει το σκληρό κακό παράδειγμα. Ωραία. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και θα φροντίσουμε να υπάρξει συνεργασία που είπαμε για να τα προχωρήσουμε άμεσα τα θέματα.